Πολύ καλά είμαστε. Ευχόμαστε χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Υγεία πάνω απ' όλα και ευτυχία. Πάντα μελαγχολούμε τα Χριστούγεννα, λένε και η πιο ελπιδοφόρα και αισιόδοξη γιορτή του χρόνου, νομίζω. Οπότε ας κρατήσουμε αυτό την αισιόδοξη πλευρά των Χριστουγέννων, γεμάτη φως, όπως τα φώτα στο χριστουγεννιάτικο δέντρο. Μπροστά στο πνεύμα των Χριστουγέννων, που είναι διάχυτο, οι δυσκολίες των καιρών μπαίνουν σε δεύτερη μοίρα. Το ερωταστικό κλίμα επικρατεί με τρόπο ευεργετικό εναντί των προβλημάτων και το φωτεινό μήνυμα της ελπίδας που αυτές οι μέρες σηματοδοτούν ενισχύει τη χαρά και την αισιοδοξία, με τα δυνατά αυτά συναισθήματα να υπερέχουν ξεκάθαρα σε κάθε πτυχή της καθημερινότητάς μας. Μια χαρά είμαστε. Όσοι κλεισούρια μας κάμπρε δεν μελοχαλούμε. Εδώ είναι τα παιδιά. Μια χαρά. Δεν υπάρχει μελαγχολία. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, καλές γιορτές. Εύχομαι στους Ηρακλειώτες χρόνια πολλά και καλή χρονιά εύχομαι. Ο Δεκέμβριος παραμένει παραδοσιακά ο πιο φωτεινός και ξεχωριστός μήνας του χρόνου. Οι πόλεις τώρα μεταμορφώνονται φορώντας γιορτινά χρώματα με χιλιάδες λαμπιόνια και στολίδια να κοσμούν τους δρόμους, ενώ και στα σπίτια των ανθρώπων η ζεστασιά των γιορτών κυριαρχεί. Ακόμη λοιπόν και αν τα θετικά αυτά συναισθήματα υπερισχύουν για τους περισσότερους, η μελαγχολία των εορτών παραμονεύει. Παρατηρείται όλο ένα και περισσότερο τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα. Ο πρώτος παράγοντας έχει να κάνει με το ποσοστό του φωτός, με το πόσο δηλαδή διάρκεια φωτός, διάρκεια ημέρας έχουμε. Με ή και χωρίς συγκεκριμένη αιτία και προδιάθεση, όλοι ουσιαστικά μπορεί να βιώσουν αυτή την κατάσταση παρά το πνεύμα των Χριστουγέννων. Με μια διάθεση πιο μελαγχολική και χωρίς να είναι σε θέση να αντλήσουν χαρά από το εορταστικό κλίμα που όλοι οι υπόλοιποι απολαμβάνουν. Ταυτόχρονα, σύμφωνα με τους ειδικούς επιστήμονες, η λεγόμενη εποχιακή κατάθλιψη φαίνεται πως μπορεί να ενισχυθεί από την μελαγχολία των εορτών. Η λεγόμενη εποχιακή συναισθηματική διαταραχή, η οποία συνυπάρχει με τη μελαγχολία των Χριστουγέννων, μελαγχολία των εορτών, είναι κάτι που φαίνεται ότι χτυπάει περισσότερο τις βόρειες χώρες που έχουν μικρότερη ποσότητα ημέρας, αλλά ωστόσο δυστυχώς χτυπάει και το τελευταίο χρονικό διάστημα και εμάς. Είναι πολύ σημαντικό το να μπορέσουμε να κάνουμε κάτι για να αντιστρέψουμε αυτή την κατάσταση. Οπωσδήποτε υπάρχει. Και κυρίως είναι ότι δεν μπορούμε να έχουμε, να έρθουμε σε επαφή με όσους ανθρώπους θέλαμε, να πάμε στα χωριά μας, να έχουμε τη ζωή που είχαμε συνηθίσει. Όλα τα αρνητικά τα βγάζω και βάζω τα θετικά για να μπορέσει να επιβιώσει. Μελαγχολούμε καμιά φορά να υπάρχει θετική ενέργεια και όλα καλά θα πάνε. Πάντως, το να συνυπάρχουμε με τους άλλους, οι καλοί οικογενειακοί δεσμοί καθώς και ένα δομημένο ενεργοποιημένο κοινωνικό δίκτυο είναι καταλυτική σημασία βήματα που βοηθούν στον απεγκλωβισμό από αυτήν την αρνητική διάθεση και στην εναρμόνιση των συναισθημάτων μας, ανακτώντας με τον τρόπο αυτό και πάλι την χαμένη μας δύναμη και την ισορροπία στη ζωή μας. Το σίγουρο είναι ότι νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να συνυπάρχουμε και να ενεργοποιήσουμε αυτά τα κοινωνικά δίκτυα, τα οποία κοινωνικά δίκτυα, η ενεργοποίησή τους θα μας οδηγήσει σε κάτι θετικό.